Θα σου αντιτσάξω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγγνώμη. Είναι εύκολο να βγάλουμε την κόρα? Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, έχει λίγη μαγιονέζα παραπάνω. Μπορούμε να βγάλουμε και λίγη μαγιονέζα? Ευχαριστώ. Τέλεια. Είστε πολύ καλός. Συγγνώμη πάλι, έχει πάρα πολύ ντομάτα. Να βγάλουμε και λίγη ντομάτα? Εντάξει, όχι τόση, φτάνει. Τέλεια. Υπέροχα. Χίλια ευχαριστώ.